Χαίρετε, καλησπέρα σε όλους, εύχομαι να είστε καλά. Τεράστια η σημερινή αποκάλυψη του καναλιού, καθώς βρισκόμαστε μπροστά σε πραγματικά αποκαλυπτικές πληροφορίες, οι οποίες νομίζω δεν έχουν προηγούμενο. Και όσοι από εσάς παρακολουθήσετε αυτήν την εκπομπή και λατρεύετε όπως και εγώ τις επιστήμες και την αρχαιολογία, νομίζω ότι σήμερα θα σοκαριστείτε ιδιαίτερα από τις πληροφορίες που θα σας μεταφέρω σε λιγάκι, καθώς είναι εντυπωσιακές. Αν θυμόσαστε, σε προηγούμενη εκπομπή είχαμε αναφερθεί στις γιγαντιαίες κατασκευές που υπάρχουν μέσα, εντός δηλαδή, της πυραμίδας της Γκίζας, που φυσικά παίζει πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα γρανίτη, εντάξει, σε κάποια δωμάτια, τα οποία ζυγίζουν τόνους και τόνους. Είχαμε αφήσει πάρα πολλά ερωτήματα αναπάντητα, κυρίως για το πώς προσθέθηκαν εκεί μέσα, αλλά σήμερα αυτή η αποκάλυψη που θα γίνει, ότι υπάρχουν κολοσιαίες υπερκατασκευές κάτω από τις πυραμίδες, νομίζω ότι θα ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Και φυσικά να επενθυμίσω να κάνετε όλοι like και κοινοποίηση οπωσδήποτε μέσω των social media, είτε WhatsApp, Viber και Messenger, προκειμένου να μπορέσουν και άλλοι άνθρωποι να παρακολουθήσουν αυτήν την άκρος σημαντική εκπομπή παύλα αποκάλυψη που θα κάνουμε σήμερα. Λοιπόν, υπάρχει ένα εγγραφό το οποίο λέγεται Synthetic Aperture Radar Doppler Tomography Reveals Details of Undiscovered High Resolution Internal Structure of the Great Pyramid of Giza. Είναι των Φίλιππο Μπιόντι και του Κοράντο Μαλάγκα. Αλλά σήμερα θα αναφερθούμε σε κάτι το οποίο πραγματικά ξεπερνάει την φαντασία όλων των ανθρώπων που έχουν παρακολουθήσει οτιδήποτε. Να δείξω λίγο τη φωτογραφία. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι μια φωτογραφία η οποία ουσιαστικά παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή που μιλάω τώρα στο διαδίκτυο, όπου υπάρχουν, υποτίθεται, κάτσε λίγο αν μπορέσω να μεταφερθώ εγώ από εδώ μεριά, πιο καλά, έτσι. Υπάρχουν ακριβώς κάτω από τις πυραμίδες, νομίζω το Χεφρίνα πρέπει να είναι, υπάρχουν 8 κύλινδροι οι οποίοι, προσέξτε, βρίσκονται ακριβώς κάτω από τις πυραμίδες. Αυτό αποκαλύφθηκε μέσω μιας ιδιαίτερης διαδικασίας που ακολούθησαν οι επιστήμονες. Θα τα πω όλα σε λιγάκι. Και αυτοί οι 8 κύλινδροι, προσέξτε με, φτάνουν σε βάθος μέχρι τα 650 μέτρα. 650 μέτρα. Φεύγει η φωτογραφία, επανέρχομαι εγώ για να σας διαβάσω το σημερινό το άρθρο, το οποίο πραγματικά είναι άκρος εντυπωσιακό και νομίζω ότι όλοι εσείς θα ξετρελαθείτε και θα αναρωτιέστε σήμερα το πώς έγινε αυτό το κτίσμα. Ήδη έχουμε αναφερθεί σε τόσες πολλές εκπομπές και έχουμε πει ότι δεν γίνεται μέχρι και σήμερα ακόμα να χρησιμοποιούν οι επιστήμονες τα πιο σύγχρονα μέσα προκειμένου να βγάλουν άκρη τι έχει συμβεί με τις πυραμίδες της Γκίζας και πώς αυτές κατασκευάστηκαν. Πάμε όμως να διαβάσουμε. Πρόσφατο λοιπόν δελτίο τύπου από την Ιταλία αποκάλυψε εξαιρετικά ευρήματα κάτω από την πυραμίδα Κάφρε, είναι του Χεφρίνα, τη μεσαία πυραμίδα στην Γκίζα της Αιγύπτου. Οι ερευνητές Φίλιππο Μπιόντι και Κοράντο Μαλάγκα δημοσίευσαν ένα έγγραφο, τον τίτλο του οποίου σας διάβασα πριν από λίγο στα αγγλικά, που περιγράφει λεπτομερώς τα αποτελέσματα από τις τομογραφίες Doppler με ραντάρ συνθετικού ανοίγματος, οι οποίες αποκάλυψαν άγνωστες μέχρι και σήμερα δομές βαθιά κάτω από το αρχαίο μνημείο. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι υπήρχαν και είχαν κυκλοφορήσει φωτογραφίες στο διαδίκτυο που έδειχναν ότι οι πυραμίδες δεν τελειώνουν αλλά συνεχίζουν κατακόρυφα. Πάμε να συνεχίσουμε. Σύμφωνα λοιπόν με το έγγραφο, οι ερευνητές χρησιμοποίησαν τεχνολογία ηχητικών κυμάτων για να διεισδύσουν βαθιά μέσα και κάτω από την πυραμίδα, δημιουργώντας τρισδιάστατα μοντέλα με βάση τα αποτελέσματα της άρρωσης που σας είχα δείξει πριν από λίγο. Και συνεχίζω στο πιο σημαντικό. Η πιο σημαντική ανακάλυψή τους περιλαμβάνει 8 τεράστιες κυλινδρικές κατασκευές διατεταγμένες σε τέλεια ευθυγράμμιση κάτω από την πυραμίδα. Σε τέλεια ευθυγράμμιση. Αυτοί οι κυλίνδροι είναι οργανωμένοι σε 4 ζεύγη και εκτείνονται σε ένα εκπληκτικό ύψος ή, αν θέλετε, βάθος, κρατηθείτε, 648 μέτρων κάτω από τη γη.
και μέσα στη γη, 648 μέτρων, και σήμερα κιόλας έλεγα, το είπα σε ένα φίλο μου και μου λέει πώς είναι δυνατόν. Αποκλείεται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αποκλείεται, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν μπορεί να έχει χτιστεί κάτι τέτοιο. Και το απαντάω, οι ίδιες οι πυραμίδες είναι αδύνατον να μάθουμε πώς χτίστηκαν. Αδύνατον. Μέχρι και σήμερα είναι αδύνατον αυτό που ακολούθησε. Αν πιστεύετε ότι αυτό που σας διάβασα μόλις τώρα είναι εντυπωσιακό, κρατηθείτε, γιατί έχει κι άλλα. Συνεχίζουμε τις κοινοποίησεις. Πάμε. Ακούστε. Κάθε κυλινδρική κατασκευή φαίνεται να περιβάλλεται από αυτό που οι ερευνητές περιγράφουν ως μια κυκλική διαδρομή. Δηλαδή είναι, πώς είναι τα ποινία, πάει αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Δηλαδή υπάρχουν οι κύλινδροι και κάνουν αυτό εδώ το πράγμα έτσι. Δεν ξέρουμε τι είναι, δεν ξέρουμε αν είναι δρόμοι, δεν ξέρουμε τι παίζεται τέλος πάντων κάτω από τις πυραμίδες, και πηγαίνουν έτσι προς τα πάνω. Ωραία, σαν σπιράλ. Λοιπόν, ένα αυτό. Εντάξει, σαν μια, λέει, κυκλική διαδρομή, διάβαση πεζών ή κάποιον σώληνα που περιστρέφεται γύρω από τον κύριο άξονα. Επαναλαμβάνω, κάθε κυλινδρική κατασκευή φαίνεται να περιβάλλεται από αυτό που οι ερευνητές περιγράφουν ως μια κυκλική διαδρομή, είτε σαν διάβαση, εντάξει, που μπορούσαν κάποιοι να περπατήσουν, είτε σαν κάποιο σωλήνα, ποινίο, δεν ξέρω τι είναι, coil το λένε στα αγγλικά, που περιστρέφεται γύρω από τον κύριο άξονα, εντάξει, του κυλίνδρου. Στο ίδιο το θεμέλιο της πυραμίδας, οι σαρώσεις αποκάλυψαν 5 στιβαγμένους, προσέξτε, κολοσιαίων διαστάσεων θαλάμους, τοποθετημένους στο κεντρικό σημείο. Όπα, τι σημαίνει αυτό? Όπως ακριβώς μέσα στην πυραμίδα υπάρχουν ανάλογες κατασκευές και δομές, ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά σε πολύ πιο μεγάλο μέγεθος, υπάρχει επίσης και βαθιά κάτω από τη γη. Κάτω λοιπόν από τα 650 μέτρα περίπου που είναι οι 4 κύλινδροι, εντάξει, κάτω από αυτούς, εντάξει, στα θεμέλια, οι σαρώσεις αποκάλυψαν 5 στιβαγμένους κολοσιαίων διαστάσεων θαλάμους, τοποθετημένους, λέει, στο κεντρικό σημείο. Αυτοί οι θάλαμοι φαίνεται να είναι πανομοιότυποι σε μέγεθος και σχήμα με τον περίφημο θάλαμο του βασιλιά στην γειτονική όμως πυραμίδα του Χέοπα. Γιατί, τι σας ανέφερα στην αρχή, βρισκόμαστε στην πυραμίδα του Χεφρίνα, εντάξει, του Χούφου, στην δεύτερη πυραμίδα, στη μεσαία. Όχι του Χούφου, ναι, του Χεφρίνα. Λοιπόν, αυτό που κάνει αυτούς τους θαλάμους ιδιαίτερα αξιοσημείωτους είναι η κατασκευή τους χρησιμοποιώντας τεράστιους ογκόλιθους κόκκινου γρανίτη που είχαν μεταφερθεί εκατοντάδες μίλια από το οροπέδιο της Γκίζας, και αυτό είναι κάτι το οποίο σας το είχα αναφέρει και σε εκείνη την εκπομπή, καθώς ήταν πρακτικά αδύνατον. Με τα δεδομένα εκείνης της εποχής υποτίθεται να μπορέσουν οι άνθρωποι να κατασκευάσουν κάτι τέτοιο. Κι όμως ήταν πολύ πιο μπροστά από ό,τι είμαστε εμείς σήμερα. Το έχω πει αυτό πάρα πολλές φορές, το έχω επαναλάβει σε πάρα πολλές εκπομπές. Όσοι από εσάς είστε πιστοί στο κανάλι, και εννοείται ότι μέχρι και σήμερα ακόμα ψάχνουμε να βρούμε πώς έχουν κατασκευαστεί. Και συνεχίζω. Κάθε θάλαμος διαθέτει μια χαρακτηριστική θωλωτή οροφή και είναι διατεταγμένος σε αυτό που περιγράφεται από τους ερευνητές ως σχηματισμός ουσιαστικά οριζόντιου σάντουιτς. Το ένα δηλαδή, εντάξει, πάνω στο άλλο. Ακούστε όμως τώρα, γιατί έχει και συνέχεια. Ακόμη πιο ενδιαφέρον είναι αυτό που βρίσκεται στο τέρμα των κυλινδρικών δομών. Δηλαδή όλα αυτά έχουν και συνέχεια. Υπάρχουν και άλλα δηλαδή που ανακάλυψαν οι επιστήμονες. Αφού κατέβουν λοιπόν 648 μέτρα κάτω από τη γη, το διάνοεστε λίγο, κάτω από τη γη, τα 4 ζεύγη κυλίνδρων συνδέονται με 2 τετράγωνους θαλάμους και ο καθένας έχει διαστάσεις ακριβώς 80 μέτρα επί 80 μέτρα. Επαναλαμβάνω, αφού κατέβουν 648 μέτρα κάτω στη γη, τα 4 ζεύγη κυλίνδρων συνδέονται με 2 τετράγωνους θαλάμους και ο καθένας έχει διαστάσεις ακριβώς 80 μέτρα επί 80 μέτρα, γεγονός που αποκλείει φυσικά να είναι όλες αυτές οι κατασκευές φυσικές. Δεν είναι φυσικές, εδώ μιλάμε για
όχι για γιγαντιές, κολοσιές. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια άλλη λέξη που να καλύπτει σε μέγεθος το κολοσιές, εντάξει, αλλά μιλάμε ουσιαστικά για υπερκατασκευές και για υπερανθρώπινες κατασκευές που δεν ξέρουμε πότε και από ποιον κατασκευάστηκαν και με ποιον τρόπο. Αυτά λοιπόν τα τέλεια τετράγωνα κενά φαίνεται να είναι άδεια στις τομογραφίες που έχουν δει και φωτογραφίες οι επιστήμονες με βάση τα τρέχοντα δεδομένα σάρωσης που έχουν κάνει. Και αν πιστεύετε ότι έχουμε τελειώσει, δεν έχουμε τελειώσει, γιατί έχει και συνέχεια. Εντάξει, συνεχίζουμε τα like και τις κοινοποίησεις σε φίλους μας. Το εύρος αυτών των ανακαλύψεων εκτείνεται πέρα από την πυραμίδα του Χεφρίνα. Οι σαρώσεις δείχνουν ότι αυτές οι υπόγειες κατασκευές αποτελούν μέρος ενός τεράστιου δικτύου, προσέξτε, που εκτείνεται περίπου 2.000 μέτρα κάτω από τη γη. 2 χιλιόμετρα. 2.000 μέτρα κάτω από τη γη. Ποιος μπορεί να δούλεψε κάτι τέτοιο σε ολόκληρο το οροπέδιο της Γκίζας, συνδέοντας και τις τρεις διάσημες πυραμίδες? Επαναλαμβάνω, οι σαρώσεις δείχνουν ότι αυτές οι υπόγειες κατασκευές αποτελούν μέρος ενός τεράστιου δικτύου που εκτείνεται περίπου 2.000 μέτρα κάτω από ολόκληρο το οροπέδιο της Γκίζας. Κάτω, και να σας ξαναβάλω φυσικά αυτή τη φωτογραφία εδώ πέρα και εγώ απλώς λίγο να μικρύνω. Στις επόμενες ημέρες, και σας το υπόσχομαι, θα ψάξω φυσικά να βρω κι άλλες φωτογραφίες, καθώς είναι πάρα πολλές οι αναλύσεις που έχουν κάνει οι επιστήμονες. Εδώ ακριβώς είναι που βλέπουμε τις πυραμίδες και από κάτω φυσικά, εντάξει, τα 8 κυλινδρικά. Κάτω λοιπόν από αυτούς τους 8 κυλίνδρους που είναι στα 650 μέτρα υπάρχουν αυτό που έλεγα πριν, 80x80, εντάξει, οι δύο τεράστιοι και κενοί θάλαμοι, και από κάτω όλα αυτά εκτείνονται στη συνέχεια στα 2.000 συνολικά μέτρα. Δεν υπάρχει πιο σοκ. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι αυτή, λέει, είναι μόνο η αρχή των αποκαλύψεων, ενώ περισσότερες πληροφορίες θα ακολουθήσουν σε πρόσθετα δελτία τύπου το επόμενο διάστημα. Αυτή η ανακάλυψη αμφισβητεί την συμβατική αρχαιολογική κατανόηση των πυραμίδων ως απλών τάφων για τους Αιγύπτιους Φαραώ, γεγονός το οποίο είχα καλύψει πάρα πολλές φορές σε προηγούμενες εκπομπές, παρά την χλέβη 2-3 ατόμων, αλλά όπως φαίνεται και τελικά όπως αποδεικνύεται, τα πράγματα είναι πολύ πιο πολύπλοκα από ό,τι πιστεύαμε. Οι ερευνητές λοιπόν διερωτώνται γιατί ένας τάφος να απαιτούσε ένα τόσο εκτεταμένο και με ακρίβεια σχεδιασμένο υπόγειο συγκρότημα, υποδηλώνοντας ότι ο πραγματικός σκοπός αυτών των κατασκευών ήταν ή μπορεί να ήταν πολύ πιο περίπλοκος από ό,τι πιστεύαμε προηγουμένως. Και αν ήταν έτσι, αν όντως ήταν αυτές οι κατασκευές πολύ πιο περίπλοκες και πολύ πιο αντισυμβατικές με αυτό που έχουμε εμείς σήμερα στο μυαλό μας, τότε κάτι παίζει. Και αυτό το κάτι παίζει δεν είναι καθόλου μικρό. Καθόλου. Εάν επαληθευτούν από την ευρύτερη αρχαιολογική κοινότητα αυτές τις ανακαλύψεις, θα αντιπροσώπευαν μία από τις σημαντικότερες αποκαλύψεις για τις πυραμίδες της Γκίζας στη σύγχρονη εποχή, που ενδεχομένως θα απαιτούσε μια θεμελιώδη επανεκτίμηση του σκοπού τους και την τεχνολογική πολυπλοκότητα και γνώση των κατασκευαστών τους. Γιατί έχει σημασία να δούμε λίγο και ποιοι μπορεί να ήταν αυτοί οι άνθρωποι. Άνθρωποι ήταν όντως που κατασκεύασαν τις πυραμίδες. Επαναλαμβάνω ότι στο κανάλι υπάρχουν για τα μέλη 2 βίντεο. Ένα είναι ότι η αποκάλυψη που είχε κάνει ο Μάσκ, ότι πολύ πιθανόν να μην τα έχτισαν άνθρωποι αυτά τα οικοδομήματα, και φυσικά το δεύτερο που είχα κάνει μια άλλη εκπομπή, όπου αποδείκνυα ουσιαστικά ότι υπάρχουν γιγάντιες κατασκευές μέσα στην πυραμίδα της Γκίζας, ειδικά στη μεγάλη του λεγόμενου Χέοπα, και είναι πραγματικά εντυπωσιακό το γεγονός ότι μέχρι σήμερα
και το λέω πολλές φορές σε φίλους μου, δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη ούτε με τα πλέον σύγχρονα μαθηματικά, με τις πλέον σύγχρονες γνώσεις μηχανικής, αρχιτεκτονικής και γεωμετρίας. Για να μην πω μέχρι και της ρομποτικής, γιατί σε πολλά σημεία, να ξέρετε, ειδικά στη Μεγάλη την Πυραμίδα, έχουμε μπει σε πάρα πολλά σημεία και έχουμε διεισδύσει μέσα στα σημεία αυτά με μικρά ρομπότ. Και είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Πρέπει λοιπόν σε πρώτη φάση να περιμένουμε να δούμε αν όντως επαληθευτεί ότι κάτω από την δεύτερη πυραμίδα του Χεφρίνα υπάρχουν όντως 8 κυλινδρικές κατασκευές οι οποίες φτάνουν και εκτείνονται 648 μέτρα βάθος. Κάτω από αυτές έχει stacked, εντάξει, τη μία πάνω στην άλλη, εντάξει, τύπου sandwich, εντάξει, έχει μετά τετράγωνες 80x80 δομές οι οποίες είναι κενές, όπου κενές, εντάξει, αυτό που μπορούν να δουν με τα σόναρ οι επιστήμονες. Σόναρ όχι απλά, έτσι, πολύ σύνθετα. Λοιπόν, και κάτω από αυτό υπάρχει επίσης μια προέκταση αυτών των εγκαταστάσεων που φτάνει μέχρι και τα 2 χιλιόμετρα. 2.000 μέτρα κάτω από τη γη. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Μπορούμε να το βάλουμε λίγο στο μυαλό μας τι σημαίνει ότι υπάρχει ενδεχόμενο 650 μέτρα κάτω από τη γη. Κάτω από τη γη. Καταρχάς πρέπει να σκεφτεί κανείς πώς έσκαψαν, πώς έκαναν δρόμο, πώς άνοιξαν, πώς καθάρισαν σε τόσο βάθος και με τι καθάριζαν σε τόσο βάθος αυτές όλες τις πέτρες που εξήγαγαν και όλο αυτό το υλικό, το χώμα, την άμμο. Δεν ξέρω, πείτε μου εσείς. Πώς όλα αυτά λοιπόν τα έβγαζαν, τα καθάριζαν, τα μετέφεραν πάνω στην επιφάνεια, τα πετούσαν, τα απόθεταν και στη συνέχεια δημιούργησαν και όλο αυτό το μεγάλο συγκρότημα από πάνω με τις πυραμίδες. Τελικά είχα δίκιο ή δεν είχα δίκιο που είχα θέσει αυτή την ερώτηση? Μήπως κάτω από τις πυραμίδες, και αυτό δεν είναι καθόλου τώρα έτσι ερώτηση καφενείου, μήπως όντως τελικά κάτω από τις πυραμίδες υπήρχαν πιο πολλά μυστικά από ό,τι υπήρχαν πάνω? Το θυμόσαστε αυτό? Το είχαμε κάνει σε ένα 3ωρο live για τους γίγαντες κάτω από τη γη. Διαθέσιμη εκπομπή μόνο για τα μέλη. Δείτε την, θα τρελαθείτε, δεν θα κοιμηθείτε. Όπου μιλούσαμε φυσικά και για τα μεγαλυθικά, μιλούσαμε για τους βασιλιάδες με τα μεγάλα τα κρανία, εντάξει. Λοιπόν, και ο κόσμος είχε τρελαθεί με εκείνη την εκπομπή. Πάνω από 3 ώρες εκπομπή. Τεράστια. Δείτε την, θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, εκεί, σε αυτήν την εκπομπή, τα είχαμε θέσει όλα αυτά τα ερωτήματα. Τα είχαμε αναλύσει, τα είχαμε πει. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να έχουν καταφέρει να κατασκευάσουν κάτω από τις πυραμίδες, προσέξτε, σοκαριστικό, κάτω από τις πυραμίδες τόσο τεράστιες εγκαταστάσεις και τόσο τεράστιες, πώς να το πούμε, κυλινδρικές βάσεις. Ακόμα τώρα αρχίζουν σιγά σιγά οι άνθρωποι και καταλαβαίνουν τι γίνεται. Το μόνο σίγουρο είναι ότι μπορούμε να υποψιαστούμε κάτι. Για να είναι τόσο κολοσιαίες αυτές οι υπερκατασκευές, επαναλαμβάνω, να κοινοποιήσετε και να κάνετε like, να δούνε όσο το δυνατόν περισσότεροι άνθρωποι αυτήν την άκρως διαφωτιστική εκπομπή. Δεν μπορώ να ξέρω επίσης αν συνδέεται με την κύλη γη ή όχι. Σας έχω υποσχεθεί, θα κάνουμε βίντεο πολλά για την κύλη γη, κάντε εγγραφή. Εντάξει, είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί κόσμος θέλει να μάθει περισσότερα είτε για τη Σαμπάλα είτε για την κύλη γη. Παιδιά, ακόμα μαζεύω και συσσωρεύω πληροφορίες και πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα τα πούμε και αυτά. Επίσης, μήπως όλα αυτά συνδέονται σε επίπεδο ενεργειακό με την Ταρτάρια? Γιατί όλος ο κόσμος απορεί και λέει πως είναι δυνατόν να χτίστηκαν όλα αυτά τα κτίσματα της Ταρτάρια παγκοσμίως χωρίς να υπάρχουν τα κατάλληλα μέσα. Ενέργεια. Και όχι μόνο. Λοιπόν, κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει. Προς το παρόν, επαναλαμβάνω, θα περιμένουμε τις επόμενες δημοσιεύσεις των
επιστημόνων, ειδικά των δύο, του Φιλίππο Μπιόντι και του Κοράντο Μαλάγκα, οι οποίοι έκαναν την ελόγω δημοσίευση. Θα πρέπει να παρακολουθήσουμε πάρα πολύ στενά να δούμε τι συμβαίνει, αν όντως τελικά όσα σας διάβασα τώρα και όσα έχουν αναλυθεί στο διαδίκτυο αληθεύουν, και αν όντως αληθεύουν, τότε βρισκόμαστε μπροστά σε μία από τις μεγαλύτερες αρχαιολογικές και επιστημονικές ανακαλύψεις όλων των εποχών, και θα πω και ανατροπές. Μία από τις μεγαλύτερες αρχαιολογικές ανατροπές που έχουν γίνει ποτέ. Υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο του Andrew Thomas, ο οποίος λέει «Δεν είμαστε οι πρώτοι». Το αγόρασα πριν από λίγο καιρό. Δεν είμαστε οι πρώτοι. Εντάξει. Και αυτό σημαίνει ότι κατά 99.000% είμαι πλέον τόσο σίγουρος ότι υπήρχαν είτε και άλλοι άνθρωποι υπερεξελιγμένοι πριν από εμάς, είτε εξωγήινοι. Διαλέξτε και πάρτε και γράψτε μου στα σχόλια από κάτω τι πιστεύετε. Αυτά από μένα. Κοινοποιήστε στους φίλους σας, στους αγαπημένους σας, στους συγγενείς σας αυτήν την άκρος αποκαλυπτική εκπομπή. Περιμένω σχόλιά σας κάτω από το βίντεο. Κάντε like. Αν θέλετε φυσικά μπορείτε να γίνετε μέλη, να δείτε όλες τις υπόλοιπες εκπομπές του καναλιού, και θα χαρώ πάρα πολύ να διαβάσω την αντίδρασή σας, τα σχόλια σας και εννοείται την γνώμη σας. Τι πιστεύετε για αυτές τις απίστευτες ανακαλύψεις. Καλό βράδυ σε όλους, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.